Ήρθα σε αυτή την εκπομπή που τίτλο έχει Ελένη και η παρουσιάστρια τον κόσμο ολοτρελαίνει. Είναι πολύ αγαπητή σε όλη την Ελλάδα, γι' αυτό και εγώ της έφτιαξα αυτή τη ματινάδα. Ταζιάρα και πανέμορφη, με μίνι και τα κούνια, είναι κορίτσι λαμπερό, αστέρι από κούνια. Αν πεις αστείο κάηκες, σε έχει πετάξει ήδη κάτω από το καναπέ, απ' το πολύ σπροξίδι. Κι αν από εκείνα που τις λες πιάνει 8 στα 10, εντάξει δικαιολογήστε την, είναι ξανθιά η γυναίκα. Η ματινάδα έφτασε στο τέλος της γλυκιά μου, γι' αυτό σου δίνω μια ευχή μέσα από την καρδιά μου. Να είσαι πάντοτε καλά, πολλές να είναι οι χαρές σου και να σκορπάς χαμόγελα στους τηλεθεατές σου.